Πάπα Ρώμης Φραγκίσκου και του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου και υπέρ του κατευθυνθήνε τα διαβήματα αυτών εις πανέργων αγαθούν. Να επανεύρωμεν την πλήρη μεταξύ των εκκλησιών ημών κοινωνίαν, εκπληρούντες ούτω το Άγιον θέλημα αυτού, εις καιρούς κρισίμους δια την ανθρωπότητα και τον κόσμο. Διότι κατά των Ιερών Χρυσόστομων τούτο εστίν ο μάλιστα συγκροτεί τους πιστούς και την αγάπην συνέχει, δια τούτο η ναόσιν εν φυσίν ο Χριστός.